Αγαπημένοι μου, γεια σας. Οι καρδιές των καλών ανθρώπων είναι αλήθεια πως δεν θέλουν να πιστέψουν ότι υπάρχει μία κατηγορία δίποδων θηλαστικών που είναι δίπλα μας και είναι πραγματικά σατανικοί. Οι άνθρωποι ελπίζουμε πάντα για το καλύτερο, αλλά αν δεν είμαστε προσεκτικοί, μπορεί να πληγωθούμε. Δυστυχώς υπάρχουν πολλοί κακόβουλοι που καμιά φορά διασχίζουν τους δρόμους μας και αν δεν προσέξουμε τα σημάδια ώστε να τους κρατήσουμε μακριά, είναι πιθανόν να βρεθούμε σε πολύ δύσκολη θέση. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε σύντομα και εύστοχα 9 συμπεριφορές και τακτικές σατανικών ανθρώπων που προσπαθούν να κλέψουν τη χαρά μας και όχι μόνο. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος γιατί θα έχει πολύ ζουμί. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Πιθανότατα έχετε γνωρίσει κάποιον που είναι πραγματικά σκληρός άνθρωπος που πληγώνει τα συναισθήματά σας χωρίς τύψεις και εκμεταλλεύεται ίσως και άλλες αδυναμίες σας. Μερικές φορές αυτές οι συμπεριφορές είναι τόσο κρυμμένες και λεπτές που δεν συνειδητοποιούμε καν ότι έχουμε να κάνουμε με έναν κακό άνθρωπο. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω 9 σημάδια ότι έχετε να κάνετε με έναν πραγματικά κακό άνθρωπο, ώστε αυτοί οι τύποι να μην προλάβουν να καταλάβουν το χώρο σας. Υπάρχει μια πικρή αλήθεια. Οι κακοί άνθρωποι νιώθουν ευχαρίστηση όταν βλέπουν τους άλλους να υποφέρουν. Ενώ αντιθέτως, όταν βλέπουν ανθρώπους χαρούμενους και χαμογελαστούς ή να απολαμβάνουν την επιτυχία τους, σκυλιάζουν και ψάχνουν να βρουν οτιδήποτε για να τους το χαλάσουν. Φανταστείτε έναν συνάδελφο, για παράδειγμα, ο οποίος αντί να προσφέρει βοήθεια όταν αντιμετωπίζετε ένα θέμα, γελάει με τις δυσκολίες σας, σας κατηγορεί ότι δεν είστε ικανό άτομο στην εξέβριση λύσεων και σας υποτιμά. Ή ακόμη χειρότερα, βρίσκει την ευκαιρία να σας συκοφαντήσει για αναποτελεσματικότητα προκειμένου να καρποθεί ο ίδιος κάποιο όφελος ή έως και να δημιουργήσει τις συνθήκες ώστε να σας εξαφανίσει από το πεδίο, χάνοντας μέχρι και την εργασία σας. Μπορούν επίσης να διαδώσουν κουτσομπολιά και να δημιουργήσουν συγκρούσεις για να δουν τις αντιδράσεις των ανθρώπων και να απολαύσουν το χάος που έχουν προκαλέσει. Τέτοιες συμπεριφορές ανήκουν στην κατηγορία του σαδισμού και μην περιμένετε ότι αν βρείτε έναν απλό και ευγενικό τρόπο αντιμετώπισης τους θα μαλακώσουν και θα αλλάξουν τη συμπεριφορά τους. Οι κακοί άνθρωποι είναι εξαιρετικά ελεγκτικοί. Νιώθουν άβολα και ανίσχυρα αν δεν ελέγχουν κάθε πτυχή της ζωής τους, αλλά και τη ζωή των γύρων τους. Θα κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να διασφαλίσουν ότι τα πράγματα συμβαίνουν σύμφωνα με τις δικές τους επιθυμίες και θα κάνουν κατάχρηση της όποιας εξουσίας τους εάν δεν συναντήσουν την αντίστασή σας. Σκεφτείτε εκείνον τον προϊστάμενο που επιμένει να αναθεωρεί κάθε λεπτομέρεια της δουλειάς σας, όχι επειδή θέλει να βοηθήσει, αλλά επειδή χρειάζεται να έχει τον απόλυτο έλεγχο. Ή σκεφτείτε αυτόν τον φίλο που αποφασίζει πάντα που θα πάτε, τι θα κάνετε και με ποιον, χωρίς να λαμβάνει υπόψη τις απόψεις σας ή τις απόψεις της παρέας. Αυτές οι στάσεις δείχνουν μία αιμονή με τον έλεγχο που μπορεί να είναι ασφικτική. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι ένας σύντροφος που παρακολουθεί συνεχώς που βρίσκεστε και με ποιον μιλάτε. Όχι από ανησυχία, αλλά από ανάγκη να κυριαρχήσει στη ζωή σας. Αυτή η ανάγκη για έλεγχο δεν είναι μόνο εκνευριστική, αλλά μπορεί να είναι και επικίνδυνη. Τέτοιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν συχνά τη δύναμή τους για να εκμεταλλεύονται και να κακοποιούν τους άλλους. Η αναγνώριση αυτών των συμπεριφορών και ο καθορισμός σαφών ορίων είναι απαραίτητη για την προστασία της ανεξαρτησίας, αλλά και της συναισθηματικής σας υγείας. Ένα από τα πιο ξεκάθαρα σημάδια ότι έχετε να κάνετε με έναν κακό άνθρωπο είναι αν αισθάνεστε περίεργα κοντά του.
Μπορεί να νιώθετε κουρασμένοι, ανήσυχοι ή απλά άβολα με την παρουσία του. Αυτό θα μπορούσε να είναι το φυσικό σας ένστικτο που σας προειδοποιεί ότι κάτι δεν πάει καλά. Φανταστείτε ότι είστε σε μια συγκέντρωση όπου όλοι διασκεδάζουν, αλλά υπάρχει ένα άτομο που σας κάνει δίχως εμφανή λόγο να νιώθετε ένταση και άβολα όποτε είναι γύρω σας και σας δημιουργεί ένα αίσθημα δυσφορίας. Αυτό θα μπορούσε να υποδηλώνει ότι το άτομο κουβαλά αρνητική ενέργεια ή έχει κρυφές και κακόβουλες προθέσεις. Κάθε φορά που σας πλησιάζει, μπορεί να μην είστε σε θέση να εντοπίσετε ακριβώς τι συμβαίνει, αλλά το σώμα και το μυαλό σας φαίνεται να αναγνωρίζουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτή η διαίσθηση δεν πρέπει να αγνοηθεί. Το ένστικτό σας παίρνει συχνά σήματα που το συνειδητό μυαλό μας μπορεί να μην αντιλαμβάνεται. Εάν αισθάνεστε συνεχώς άβολα με την παρουσία κάποιου, αυτό είναι μια προειδοποίηση ότι το άτομο μπορεί και να μην έχει πολύ καλές προθέσεις. Να δίνετε προσοχή σε αυτά τα συναισθήματα, γιατί μπορούν να σας βοηθήσουν να αποφύγετε εξαιρετικά επιβλαβείς καταστάσεις και να διατηρήσετε την εσωτερική σας γαλήνη. Οι κακοί και υστερόβουλοι άνθρωποι δεν αναλαμβάνουν ποτέ την ευθύνη για τις πράξεις τους. Πάντα κατηγορούν τους άλλους όταν κάτι πάει στραβά και τους αρέσει να παίζουν το θύμα. Δεν αναγνωρίζουν τα λάθη τους και προσπαθούν να σε κάνουν να ζητήσεις εσύ συγγνώμη για αυτά. Φανταστείτε κάποιον σε μια εργασιακή ομάδα που κάνει λάθος σε ένα σημαντικό έργο. Αντί να παραδεχτεί το λάθος του, κουνά το δάχτυλο με ευκολία σε εσάς ή σε κάποιον άλλον στην ομάδα, λέγοντας ότι το φταίξιμο βαραίνει όλους γιατί δεν τον βοηθήσατε σε μία κομβική στιγμή. Ό,τι να είναι δηλαδή. Αυτό όχι μόνο δημιουργεί ένα τοξικό εργασιακό περιβάλλον, αλλά σας κάνει επίσης να αισθάνεστε ότι κατηγορείστε άδικα και αυτό μπορεί να σας ρίξει στο δράμα και την αυτολύπηση, καθώς βαριγκωμάτε για την κακή σας τύχη. Ένα άλλο συχνότατο παράδειγμα είναι ένας γνωστός ή ένας φίλος που μπαίνει συνεχώς σε μπελάδες και αντί να αποδεχτεί ότι οι επιλογές του τον οδήγησαν σε αυτές τις καταστάσεις, κατηγορεί πάντα τους άλλους. Αν αργήσουν σε ένα ραντεβού, φταίει η κίνηση ή κάποιος άλλος που τους έκανε να αργήσουν. Αν κάτι πάει στραβά στη ζωή τους, δεν κοιτάζουν ποτέ τις πράξεις τους, αλλά βρίσκουν πάντα έναν τρόπο να κατηγορούν τους απέναντι και να παίζουν το θύμα. Συχνά κατηγορούν τους συντρόφους τους ότι δεν τους καταλαβαίνουν, τους φέρονται άδικα και σας απομυζούν όλη σας την ενέργεια, καθώς σχεδόν κάθε φορά που σας συναντούν, σας μιλούν για το πρόβλημά τους, προσποιούμενοι ότι θέλουν τη γνώμη σας για να τους βοηθήσετε να το λύσουν. Άλλοτε χάνουν πολύ συχνά τη δουλειά τους ή δεν έχουν ποτέ αρκετά χρήματα για να πληρώσουν ακόμη και τις βασικές τους υποχρεώσεις. Στην πραγματικότητα όλα αυτά δεν είναι τίποτε άλλο από ένα εντελώς συνειδητό στυλάκι και ένας πολύ συγκεκριμένος ρόλος που τον παίζουν ξεδιάντροπα και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Αυτή η κατάσταση συνεχούς ατυχίας την οποία παρουσιάζουν είναι πραγματικά πολύ πιασάρικη, ενώ ο απότερος σκοπός τους είναι να σας απομυζούν με κάθε τρόπο. Αυτό είναι συναισθηματικά εξαντλητικό και αν πατήσετε την πεπονόφλουδα, μπορεί ως καλός άνθρωπος που είστε να δίνετε συνεχώς σε ένα βαρέλι δίχως πάτο, χωρίς ποτέ να πάρετε τίποτε πίσω. Πολλοί από τους κακούς και υστερόβουλους ανθρώπους έχουν την τρομερή συνήθεια να λένε ψέματα συνεχώς. Πολλές φορές λένε ψέματα απλώς για διασκέδαση ή για να χειραγωγήσουν τους άλλους όπως πάντα. Δεν εκτιμούν την εμπιστοσύνη ή τη φιλία σας, δίνοντας προτεραιότητα μόνο στα δικά τους συμφέροντα. Φανταστείτε έναν συνεργάτη, ο οποίος πάντα φτιάχνει ιστορίες για τα επιτεύγματά του στη δουλειά, υπερβάλλοντας ασφαλώς, ή ακόμη κατασκευάζει έως και γεγονότα για να ξεχωρίσει από όλους, ώστε να πουλάει με ευκολία τις υπηρεσίες του. Θυμηθείτε επίσης εκείνο το φίλο που λέει ότι δεν μπορούσε να παρευρεθεί στην εκδήλωσή σας επειδή ήταν άρρωστος. Αλλά λίγο αργότερα ανακαλύπτεται ότι ήταν κάπου αλλού διασκεδάζοντας. Αυτά τα ψέματα δεν είναι μόνο ανέντιμα, αλλά φανερώνουν και παντελή έλλειψη σεβασμού για εσάς. Δυστυχώς, τέτοιες καταστάσεις παρατηρούνται και στις συντροφικές σχέσεις.
Κάποιοι λένε ψέματα για τις συναισθήματα ή τις προθέσεις τους για εσάς, προκειμένου να σας κρατήσουν ασφαλώς υπό έλεγχο, ώστε να ορίζουν εκείνοι απολύτως τη σχέση. Αυτά τα ψέματα μπορεί να είναι μικρά και φαινομενικά ακίνδυνα στην αρχή, αλλά στη συνέχεια πλέκουν έναν νηστό αράχνης και εσείς παγιδεύεστε. Η ειλικρίνεια είναι το θεμέλιο κάθε σταθερής και υγιούς σχέσης, προσωπικής ή επαγγελματικής, και οι άνθρωποι που λένε συνεχώς ψέματα δεν μπορούν να προσφέρουν ποτέ τίποτε ουσιαστικό. Οι αληθινά κακοί άνθρωποι δεν νιώθουν τύψεις για τις πράξεις τους. Ποτέ δεν αισθάνονται ένοχοι για πιθανές αρνητικές πράξεις τους και τον αντίκτυπο που έχουν στους άλλους. Σε περίπτωση που γίνουν αντιληπτοί, κάνουν απλώς τα πάντα για να σας κάνουν να αμφιβάλλετε και να ξεφύγουν απλά από αυτό που έχουν δημιουργήσει. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ επικίνδυνο, γιατί τέτοιοι άνθρωποι συνήθως δεν έχουν κανένα όριο. Κατά συνέπεια, μπορεί να προκαλέσουν πολύ μεγάλες βλάβες, δίχως ακόμη να έχουν καν την παραμικρή συνειδητότητα των πράξεών του. Πραγματικά σας το λέω, πως ένας τέτοιος τύπος θα μπορούσε να πατήσει το κουμπί για την απελευθέρωση μιας πυρηνικής βόμβας και στο τέλος, πριν να εξαφανιστούν όλοι από τον πλανήτη, να υποστηρίξει πως δεν φταίει αυτός, γιατί αναγκάστηκε να το κάνει επειδή κάποιοι με τις πληροφορίες τους του δημιούργησαν λάθος εικόνα. Οι άνθρωποι που δεν αισθάνονται ενοχές ή τύψεις όταν έχουν δημιουργήσει ένα μεγάλο πρόβλημα έχουν βαθύ αντικοινωνικό τραύμα, το οποίο δεν σκοπεύουν να επουλώσουν, γιατί ο εσωτερικός τους θυμός έχει μετατραπεί σε φθόνο και αποζητούν να τραβήξουν τους πάντες και τα πάντα στο βαθύ σκοτάδι τους. Εάν οι φίλοι και η οικογένειά σας προειδοποιούν για το χαρακτήρα κάποιου, είναι σημαντικό να λαμβάνετε σοβαρά αυτές τις προειδοποιήσεις. Συνήθως δεν δίνουμε σημασία στις συμβουλές της οικογένειάς μας, γιατί πιστεύουμε ότι μας έχουν δώσει πολλές μέσα στα χρόνια και δεν εννοούν να αναγνωρίσουν την κρίση μας, την ωριμότητά μας, αλλά ίσως και την ελεύθερη βούλησή μας. Μπορεί να είναι και έτσι, δεν λέω. Αλλά αν είστε πραγματικά ένας ελεύθερος και ώριμος άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείτε πλέον να ξεχωρίσετε πότε μία συμβουλή από την οικογένειά σας αφορά από μέρους τους μία υπερβολική ανησυχία για το άτομό σας σε σχέση με τα δικά τους, πιστεύω, και πότε μπορεί πραγματικά να έχουν δει κάτι που ίσως είναι πολύ βοηθητικό, ακόμη και σωτήριο για εσάς. Φανταστείτε ότι αρχίζετε να βγαίνετε με κάποιο άτομο και σύντομα οι στενότεροι φίλοι και η οικογένειά σας εκφράζουν ανησυχία ότι το άτομο αυτό έχει ιστορικό απιστίας ή χειραγώγησης και ασέβειας σε προηγούμενες σχέσεις. Ότι παίρνει ουσίες ή ασχολείται με τα τυχερά παίγνια, ότι του αρέσει υπερβολικά το ποτό κτλ. Μπορεί να είναι δύσκολο να δεχτείτε αυτές τις επικρίσεις, ειδικά αν έχετε συναισθηματικά ανάμειξη μεγάλη μαζί του, αλλά είναι σημαντικό να ακούτε προσεκτικά τις ανησυχίες προσώπων που έχουν αποδείξει στο παρελθόν με τις πράξεις τους ότι σας αγαπούν και ενδιαφέρονται για σας πραγματικά. Αυτές οι ιστορίες δεν είναι απλώς κουτσομπολιά, αλλά προειδοποιήσεις βασισμένες σε πραγματικές εμπειρίες που μπορούν να σας σώσουν από οδυνηρές καταστάσεις. Εάν διαφορετικά άτομα σας προειδοποιούν για το ίδιο πρόσωπο, θα πρέπει τότε σίγουρα να είστε προσεκτικοί. Άλλωστε, ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάτε πως ένα από τα μεγαλύτερα ταλέντα των πραγματικά ύπουλων και κακών ανθρώπων είναι η τέχνη της παραπλάνησης. Η κακοποίηση των ζώων είναι ένα ξεκάθαρο σημάδι ενός κακού ανθρώπου. Η σκληρότητα προς τα ζώα σίγουρα υποδηλώνει βαθύτερα προβλήματα στο χαρακτήρα κάποιου. Αν πέσει στην αντίληψή σας ότι κάποιος κακοποιεί ή φέρεται αμελώς προς τα ζώα, αποστασιοποιηθείτε αυτομάτως από αυτό το άτομο. Κάποιος ο οποίος φωνάζει συνεχώς το ζώο του, το κακοποιεί, το αφήνει μόνο του για άπειρες ώρες ή το έχει να ζει σε άθλιες συνθήκες, δεν είναι φιλόζωος. Είναι κάποιος άνθρωπος που έχει ανάγκη να ασκεί εξουσία και να κακοποιεί μία άλλη ψυχή. Και επειδή φοβάται απευθείας και ανοιχτά να το κάνει αυτό με τους ανθρώπους,
διαλέγει ένα αδύναμο ζώο που δεν μπορεί να αντιδράσει. Εάν βρεθείτε στο δρόμο του, το ίδιο θα κάνει και με εσάς, να είστε σίγουροι. Αν θέλετε να κάνετε πραγματικά κάτι καλό, καταγγείλτε τον στους αρμόδιους φορείς. Φίλες και φίλοι, καθώς φτάσαμε στην ολοκλήρωση αυτού του βίντεο, θέλω πραγματικά να σας πω πως ο πλανήτης αυτός συνεχίζει να κινείται, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι που τον κατοικούν είναι αυτό που απλά λέμε καλοί. Αυτό πολλές φορές έχει σαν αποτέλεσμα να είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσουμε πότε μας τυφλώνει η φιλία, η αγάπη, ο σεβασμός για κάποιον ή ακόμη και ο φόβος να μην μείνουμε μόνοι. Κάπου εκεί βρίσκουν την ευκαιρία οι κακοί και σατανικοί άνθρωποι να τρυπώνουν στις ζωές μας και να φέρνουν τα πάνω κάτω. Ελπίζω αυτό το βίντεο να μας έκανε όλους λίγο πιο σοφούς. Μέχρι την επόμενη φορά, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, like, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και φυσικά να μας αφήσετε το σχόλιο σας, όχι μόνο γιατί μας ενδιαφέρει πολύ η γνώμη σας, αλλά γιατί και αυτός είναι ο τρόπος επικοινωνίας που μπορούμε να έχουμε μεταξύ μας. Ακολουθήστε με στα social media και μην ξεχνάτε να προσέχετε τον εαυτό σας και να τον αγαπάτε. Να ακολουθείτε το ένστικτό σας και όχι τους φόβους σας και να σκέφτεστε πάντα έξω από το κουτί, γιατί αυτό κάνει καλό στην υγεία και την αυθονία.